Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι λέγεται «Αγαπώ τη μάνα σου» και το έγραψα μικρός. Και όταν θα λέω «Αγαπώ τη μάνα σου» θα λέτε «Αν και ποτάνα, με κάνετε ρε φίλοι». Πάμε λίγο. Για να ακούσω λίγο, για να ακούσω. Η πιο γλυκιά λέξη του κόσμου είναι η λέξη μάνα. Η πιο γλυκιά μάνα είναι η δικιά σου. Αγαπώ τη μάνα σου, μάνα σου, γιατί είναι και αγαπώ. Ναι, την πουτάνα! Την αγαπώ. Αγαπώ τη μάνα σου, Ναι, την πουτάνα! μάνα σου, γιατί είναι και αγαπώ. Ναι, την πουτάνα! Την αγαπώ. Είμαι μαμαδευτό, αλλά με τη δικιά σου μάνα. Δεν ξέρω το καλά για το πατέρα σου, πουτάνα. Δεν μου αλλάζει πάνω, αλλά δεν με πειράζει. Γιατί κλείσα τα 28 και ακόμα με φυλάνε. Τις ρουφάω, τα τις για μάλα, αλλά δεν πάσει καλά. Κάνεις το πούλτσο μου τροπάντα, μήπως θέλεις καλά. Τακτικά στα προκατακτικά, της βάζεις από το δάχτυλο. Κατοχωρείς καπότα και τους κουμπίζεις πρώτα που μωρό μάμιλο. Παρτούζες με το σεξ και μου δεν πήρε αλκοόλ. Τσιμπούκια με το πάρτι σου, αλέτες στο δεμόλ. Που είναι γίνουμε για την ήμιλο, το που είναι το ταρτούδο. Με τη μάνα σου δεν καμπάς μου, μη καμπάς βελούδο. Πάμε όλοι, όλοι. Πουτάνα! Μάνα σου, γιατί είναι και αγαπώ. Ναι, την πουτάνα! Την αγαπώ, αγαπώ τη μάνα σου. Είναι την πουτάνα. Μάνα σου, γιατί είναι και αγαπώ. Ναι, την πουτάνα! Την αγαπώ, μην βιαστείς, θα πεις πως είμαι βιαστής. Η μάνα σου μου λέει παγάμα με μα μην το πεις. Και σκύβεις τη ζούλα και μοσούλα και τις φάλες. Όπως έκανε και αδερφίζω τις προάλλες. Πριν 5-6 μήνες να στο θυμίσω. Μου ξεπαρθενιάσε τον πατέρα σου από πίσω. Όμως κάθε μέρα φασολάτα βαρέθηκα. Είπα να καμίσω λέω αίμα και ποιο σκέφτηκα. Εσύ πολύ δυνατά, μόνος σου, μόνος σου. Με κάνεις ρε φίλοι, να ακούσουμε. Θα μιλήσεις ρε μαλάκα λίγο. Πάμε. Αγαπώ, πιο δυνατά. Όλες σωστός, άλλη μία. Σωστός. Ευχαριστώ πολύ παιδιά, sorry για το shocking, να είναι καλά, πάμε λίγο. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι που θα παίξουμε, ποιο είναι Άγιος Βασίλης. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι που θα παίξουμε είναι χριστουγεννιάτικο και λέγεται Άγιος Βασίλης, το ξέρει κανείς. Έχουμε φωτιστεί να κλείσει λίγο τα φώτα εδώ, αυτά τα λίγα να κλείσει. Είναι εδώ που είναι, ποιος μπορεί να τα κλείσει, κανείς, Αποσιάζει κάπου. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι λέγεται Άγιος Βασίλης, θα περιμένουμε να κλείσει τα φώτα, το κάνουμε ωραίο. Δεν μπορεί να κλείσει εσύ. Κλείστα! Δεν ξέρεις καν, τίποτα, κανείς. Φουλ. Σπανιόλ εδώ, Να κάνουμε ωραίο.